Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και στο Cooking with Helen. Είμαστε πάλι σήμερα εδώ να φτιάξουμε άλλη μία συνταγή. Αλμυρή συνταγή σήμερα. Θα φτιάξουμε αλμυρά κεκάκια αλαντικών. Ατομικά αλμυρά κεκάκια με αλαντικά μέσα. Με σαλάμι, συγκεκριμένα με παριζάκι. Εγώ διάλεξα το παριζάκι. Μπορείτε να διαλέξετε ό,τι αλαντικό θέλετε. Τώρα, αυτή η συνταγή, ήθελα να σας πω ότι εσείς που είσαστε οι νοικοκυρές που είναι λίγο πιο παλιές νοικοκυρές, όταν γιορτάζαμε παλιά τη γιορτή του άντρα, του συζύγου μας στο σπίτι, ας πούμε η μητέρα μου όταν γιόρταζε του πατέρα μου, έφτιαχνε ένα πιάτο. Μέσα σε αυτό το πιάτο, στη γιορτή του, έβαζε μερικά είδη όλη τη μέρα, γιατί απόγευμα γιορτάζαμε τη γιορτή, ετοιμάζαμε αυτά τα είδη για να τα προσφέρουμε στους καλεσμένους που θα έρθουν να τιμήσουν τη γιορτή του μπαμπά μας. Ο μπαμπάς μου λέγεται Πέτρος, άρα Πέτρου και Παύλη μητέρα μου έφτιαχνε ένα τέτοιο πιάτο. Μέσα σε αυτά τα είδη, θυμάμαι, η μαμά μου είχε και αυτό το κεκάκι το αλμυρό. Από αυτήν είναι η συνταγή, την έχω πάρει από τη μητέρα μου. Θα τη μαγειρέψουμε σήμερα, θα τη φτιάξουμε μαζί. Εύχομαι να σας αρέσει. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε, τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Είναι μια εύκολη συνταγή και κυρίως γρήγορη συνταγή. Γιατί δεν είναι μόνο για αυτό που σας είπα τώρα εγώ, επειδή το θυμόμουν, επειδή το έφτιαχνε η μητέρα μου. Μπορείτε όμως αυτό να το προσφέρετε στα παιδιά σας για κολατσιό, για σνακ. Είναι για πάρα πολύ ωραίο για μπουφέ, ορεκτικό κυρίως και συνοδευτικό πιάτων. Θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα απ' όλα το μέτρο σας για τη συνταγή θα είναι ένα φλιτζάνι. Διαλέξτε όποιο φλιτζάνι θέλετε και με αυτό θα είναι η ζυγαριά σας για να μετρήσετε τα υλικά σας. Ένα φλιτζάνι σπορέλαιο. Σε ένα μπολ θα τα βάλουμε. 3 φλιτζάνια γάλα. Όλα τα υλικά σας σε θερμοκρασία δωματίου να είναι. 4 αυγά. Η δόση που σας δίνω είναι διπλάσια. Στην περιγραφή θα γράψω μία δόση και εσείς κάντε όσες δόσεις θέλετε. Ανακατεύουμε έτσι λίγο τα υλικά να ενωθούν και τα αυγά. Τώρα θα βάλουμε μέσα 1,5 φλιτζάνι τριμμένη φέτα. Φέτα τυρί. Από τα παριζάκια που θα χρησιμοποιήσουμε θα βάλουμε μισή φέτα παριζάκι σε κάθε ένα κεκάκι. Θα φτιάξουμε 24 κεκάκια βασικά, 4 φέτες. Θα τις βάλουμε μέσα στο ζυμαράκι μας. Μισό φλιτζάνι κασέρι. Γκούντα εγώ βάζω. Ό,τι θέλετε, βάλτε και πιο αλμυρό κασεράκι. Τώρα τα ανακατεύουμε αυτά. Να προσθέσουμε μέσα και λίγο πιπέρι, αλάτι δεν θα βάλω, γιατί ήδη το τυράκι μας και τα αλαντικά είναι αλμυρά, δεν χρειάζεται. Ωραία. Τώρα είμαστε σε αυτό το σημείο και θα αρχίσουμε να βάζουμε το αλεύρι μας. Θα προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας, 4 φλιτζάνια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, φαρίνα, το κόκκινο αλεύρι. Θα ανακατεύουμε αρχικά με το αναδευτήριο όπως έχουμε μάθει και από τις προηγούμενες συνταγές και μετά θα βάλουμε μια μαρίζ, θα δούμε. Αφαιρούμε το αναδευτήρι, παίρνουμε τη μαρίζ. Συνεχίζουμε να βάζουμε κουταλιά το αλεύρι μας. Κοιτάξτε τώρα, το μείγμα μας έχει αυτή τη μορφή. Έχει σφίξει με το αλεύρι και έτσι το θέλουμε. Έτσι θα γεμίσουμε τις φόρμες με τα κεκάκια, όπως είχαμε φτιάξει τα muffin cake. Αν δεν έχετε, κάντε μέσα σε χαρτάκι, βάλτε τα και βάλτε τα στο φούρνο. Έχουμε τις φόρμες, 24 κεκάκια. Θα γεμίσουμε τις φόρμες αφού βάλουμε λίγο λαδάκι ή τις αλείψουμε με λίγο βούτυρο και θα τις γεμίσουμε.
Εγώ θα τις αλείψω με λίγο βούτυρο, με λίγο λιωμένο βούτυρο. Με ένα πινελάκι. Είναι αντικολλητική η φόρμα ούτως ή άλλως, αλλά θα βάλουμε λίγο. Όση ώρα βάζουμε το βουτυράκι μας, θα ανάψουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς. Να προθερμανθεί για να μπορέσουμε να ψήσουμε τα αλμυρά κεκάκια μας. Ωραία, είναι έτοιμα. Τώρα, βάζουμε αυτά στην άκρη, παίρνουμε μια φόρμα, το μείγμα μας, βγάζουμε τη μαρίζ και παίρνουμε και 2 κουτάλια. Θα μας βοηθήσουν για να βάλουμε το ζυμαράκι στις θικούλες από τα κεκάκια. Παίρνουμε ζυμαράκι και θέλουμε να γεμίσουμε τα 2 τρίτα από τη θικούλα. Γιατί επειδή βάλαμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα φουσκώσουν κιόλας, μην ξεχυλήσουν από τη θήκη. Φτιάξαμε τόσο γρήγορα το ζυμαράκι, πολύ γρήγορα, σε 10 λεπτά ήδη ενώσαμε τα υλικά και θα τα βάλουμε σε λίγο στο φούρνο. Πείτε μου στα σχόλια εσείς οι παλιές νοικοκυρές, γιορτάζατε αυτό που σας λέω, αυτή τη γιορτή του πατέρα, του άντρα, του σπιτιού? Σίγουρα τη γιορτάζατε, γιατί εμείς, θυμάμαι, η μητέρα μου τη γιόρταζε κάθε χρόνο. Και ερχόταν ο κόσμος και έφτιαχνε ένα πιάτο με διάφορα υλικά. Τότε τα τυροπιτάκια δεν τα παίρναμε έτοιμα και τα ψήναμε στο φούρνο όπως τώρα έχει τόση μεγάλη ποικιλία από δάφτα. Τα φτιάχναμε μόνοι μας. Φτιάχναμε ένα τυροπιτάκι, ένα λουκανοπιτάκι, ένα κεφτεδάκι σίγουρα. Τα κεφτεδάκια τα θυμούνται σίγουρα όλοι. Και κάναμε το πιάτο. Ετοιμάσαμε τη μία φόρμα με τα 12. Πάμε να ετοιμάσουμε και τα υπόλοιπα. Να ζεσταθεί και ο φούρνος για να τα βάλουμε να ψηθούν. Τα κεκάκια μας είναι έτοιμα να μπουν στο φούρνο. Θα τα ψήσουμε στους 180 με 190 βαθμούς, όχι παραπάνω, για να προλάβουν και να φουσκώσουν κιόλας για 25 με 30 λεπτάκια. Να ψηθούν καλά, να φουσκώσουν, να πάρουν ένα ωραίο ροδαλό χρώμα. Πάμε να τα ψήσουμε. Τα ατομικά αλμυρά κεκάκια μας με αλαντικά έχουν ψηθεί. Σε 30 λεπτά ψήθηκαν, πήραν πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Τα έχω βάλει λίγο πάνω στη σχάρα εδώ για να κρυώσουν, για να μπορέσουμε να τα κόψουμε και να βάλουμε μέσα και το παριζάκι. Κοιτάξτε εδώ λίγο να δείτε τι ωραία που έγιναν και πήραν και πολύ ωραίο χρώμα. Θα πάρουμε ένα, θα το αφήσουμε εδώ, αυτά τα αφήνω στην άκρη. Πολύ ωραίο. Και ήθελα να σας πω κιόλας ότι μύρισε και πάρα πολύ ωραία το σπίτι. Τα αλμυρά κεκάκια μοσχοβόλησε όλο το σπίτι. Έτσι πως είναι θα το κόψετε, αλλά όχι να κοπεί τελείως το κεκάκι, να ενώνετε σε ένα σημείο του. Μάλλον, μην το κόψω κι εγώ. Μάλλον ξέρετε θα κόψω ένα τελείως, να σας το δείξω και ένα άλλο θα το κάνω έτσι. Θέλω να δείτε πώς είναι μέσα. Είδατε, κοιτάξτε, φαίνεται και το τυρί και το παριζάκι, το κασέρι έχει λιώσει, έχουν γίνει, είναι πάρα πολύ... Αχ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα κόψω ένα άλλο για να σας το δείξω έτσι πως θέλω να το προσφέρετε. Πρόταση σερβιρίσματος, όπως τη λέω εγώ. Το κόβουμε να μην κοπεί. Είναι πολύ ωραίο για μπουφέ, παιδιά. Είναι για μπουφέ, είναι τέλειο. Έτσι, δεν θα το κόψετε τελείως. Έτσι, λίγο. Μια φέτα παριζάκι, δηλαδή ήταν έτσι, θα την κόψετε στη μέση, να γίνει μισή και έτσι πως είναι αυτό, θα το κάνετε ρολάκι, για να το δείξω εδώ, έτσι λεπτό να είναι, δεν χρειάζεται ολόκληρη φέτα παριζάκι, είναι πάρα πολύ, το κεκάκι είναι μικρό, μην βάλετε μισό, πρέπει να γίνει έτσι. Πραγματικά είναι ακριβώς αυτά που έφτιαχνε η μαμά μου.
ό,τι σαλαμάκι θέλετε και γαλοπούλα πάρα πολύ ωραία. Κοιτάξτε, έτσι θέλουμε να γίνει. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Θα τα φτιάξω όλα τα κεκάκια, θα βάλω μέσα το σαλαμάκι, θα τα έχω εδώ για να σας τα δείξω στο τέλος, για να τα δοκιμάσουμε κιόλας. Έτοιμα. Τα ετοίμασα. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Δηλαδή πραγματικά τώρα έτσι πως είναι και στο ξύλο κοπής, άμα τα βάλετε, κοιτάξτε τι όμορφα που έχουν γίνει. Τι πολλά που είναι. Είναι 24 κομμάτια. Με τα υλικά που κάναμε, 24 κεκάκια. Μπορείτε και τη μισή δόση, μπορείτε και τη πλάσια δόση. Τώρα σε ένα μπουφέ, άμα τα βάλετε, θα γίνουν ανάρπαστα. Πάρα πολύ ωραία, μυρίζουν και πάρα πολύ όμορφα, θα τα δοκιμάσω. Αυτό που έκοψα πριν τελείως, αυτό θα δοκιμάσω, μην χαλάσω και τα άλλα. Πάνω στο πιατάκι. Ωραίο. Είναι πολύ, πρώτα απ' όλα από έξω είναι τραγανό. Όσα σαλαμάκια ήταν έτσι μέσα στο ζυμαράκι, αυτά γίνανε πιο κρατσανιστά. Το τυράκι μέσα με το κασεράκι έχουν λιώσει. Το παριζάκι ταιριάζει πάρα πολύ, είναι πολύ νόστιμο. Γενικά το κεκάκι, σαν αλμυρό, έγινε πάρα πολύ ωραίο και είναι αφράτο. Είναι ωραίο κεκάκι. Μπορείτε να το φτιάξετε για ό,τι σας είπα και επίσης μην βάλετε αλάτι. Όντως δεν χρειάζεται καθόλου, επειδή και το τυράκι μέσα είναι αλμυρό, τα αλαντικά, αλάτι δεν χρειάζεται καθόλου. Βάλτε πιπέρι, άμα θέλετε βάλτε κανένα άλλο μπαχαρικό. Αλλά έγινε πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά, άμα το φτιάξετε, βγάλτε το μια φωτογραφία, να μου το στείλετε να το δω και εγώ, να το ανεβάσω και στην κοινότητα. Να κάνετε ένα like, να κάνετε ένα sub, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω εγώ μια συνταγή. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια όλες αυτές τις ωραίες συνταγές που φτιάχνουμε, πού αλλού? Εδώ στο Cooking with Helen. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!